Είναι εξαιρετικά ανθεκτική, έχει μονοτικές ιδιότητες και ταιριάζει στα περισσότερα αρχιτεκτονικά κτίσματα. Πέτρα Καρίστου. Είναι πολύ βαριά και επίπονη δουλειά. Οι εργάτες με ειδικά σφυριά και βαριοπούλες σχίζουν κυριολεκτικά με τα χέρια τους την πέτρα σε μικρά και μεγάλα κομμάτια. Η πέτρα Καρίστου βγαίνει σε διάφορα χρώματα, ποικίλα χρώματα. Ξεκινάει βασικότερα η πράσινη, η οποία είναι και πιο συνηθισμένη, η γκρίζα, η μαύρη, η καφέ με πολλά χρώματα πάνω, με κάνει διάφορους κορμούς κτλ. Τα οποία είναι πράγματι ένα υλικό υπέροχο. Στην ευρύτερη περιοχή της Καρίστου λειτουργούν σήμερα 70 λατομεία και απασχολούν περισσότερους από 10 εργάτες το καθένα. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει παράνομο λατομείο, διότι το Σωματείο Λατόμων έχει φροντίσει ούτως ώστε λατομείο καινούργιο στην περιοχή μας δεν ανοίγεται πλέον. Όσα είναι αυτά τα οποία λειτουργούν είναι όλα καθόλου νόμιμα, με τις χωροταξικές περιβαλλοντικές μελέτες και λειτουργούν κανονικότατα. Το εμπόριο της περιζήτητης πέτρας Καρίστου ξεκίνησε χρόνια πριν και τα οικονομικά ωφέλη για την ανάπτυξη του τόπου ήταν μεγάλα. Ωστόσο, οι εξορίξεις δεν είναι και τόσο αθώες για το περιβάλλον. Έχουμε προσπαθήσει τα υπάρχοντα λατομεία όσο το δυνατόν να είναι σε μέρη τα οποία είναι μακριά από φυσικές ομορφιές που είναι πάρα πολλές στο σημείο της Νότιας Καριστίας. Φυσικά μία μικρή επίπτωση υπάρχει